Λοιπόν, μένουμε στην Αχαΐα και θα μεταφερθούμε λίγα χιλιόμετρα μακριά από την Πάτρα, στην ΒΙΠΕ, τη βιομηχανική περιοχή Πατρών. Εκεί θα συναντήσουμε τον ιδιοκτήτη της επιχείρησης, τον κύριο Νίκο Κανόπουλο, δυναμική βιομηχανική εξέλιξη της Bright Solar, η οποία ενισχύθηκε οικονομικά από το ΕΤΠΑ στον τομέα δράσης ενίσχυσης της επιχειρηματικότητας. Τον βλέπουμε ήδη τον κύριο Κανόπουλο. Θα κάνετε υπομονή 1 λεπτό να δούμε πρώτα το βίντεο και επανερχόμαστε. Κύριε Κανόπουλε, θέλουμε να μοιραστείτε μαζί μας τη δική σας εμπειρία σχετικά με την ενίσχυση της επιχείρησής σας μέσω του ΕΤΠΑ. Γεια σας και από μένα. Καταρχήν, εντάξει, δεν είμαι ιδιοκτήτης, είμαι ο διευθύνων σύμβουλος και ιδρυτής της εταιρείας, αλλά η εταιρεία έχει αρκετούς επενδυτές τώρα. Με μεγαλύτερο το fund του European Innovation Council, το οποίο είναι το μεγαλύτερο τεχνολογικό fund της Ευρώπης. Και είμαστε περήφανοι γιατί είμαστε η μοναδική εταιρεία στην Ελλάδα, στην οποία αυτό το fund έχει λαμβάνει μέρος στη μετοχική σύνδεση της δικιάς μας εταιρείας, της Bright. Η Bright είναι μια εταιρεία νανοτεχνολογίας, η οποία δραστηριοποιείται εδώ στην Πάτρα και έχει σκοπό την δημιουργία ημιδιαφανών φωτοβολταϊκών πάνελ για εφαρμογές στη γεωργία. Στα πλαίσια της δραστηριότητάς μας, αφού αναπτύξαμε την τεχνολογία, τώρα φτιάχνουμε ένα εργοστάσιο όπου αυτή η τεχνολογία θα παράγεται μαζικά πλέον στην ΒΙΠΕ της Πάτρας. Στα πλαίσια αυτής της προσπάθειας λάβαμε ενίσχυση από την περιφέρεια, το οποίο εκτιμούμε ιδιαίτερα, για την αγορά ενός μηχανήματος το οποίο επιτρέπει την εναπόθεση και την στερεοποίηση των νανοηλικών πάνω σε γυαλί, έτσι ώστε το φωτοβολταϊκό πάνελ που παράγουμε να έχει ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, τα οποία είναι τεχνολογικά ανταγωνιστικά και θα έλεγα πρωτοπόρα σε παγκόσμια κλίμακα. Φυσικά η τεχνολογία είναι πατενταρισμένη. Και εδώ βλέπετε την αρχή της γραμμής και κατά κάποιο τρόπο επένδυση που κάναμε με τα χρήματα του προγράμματος Περιφέρειας για ένα από τα 50 μηχανήματα που υπάρχουν στη γραμμή παραγωγής. Η γραμμή παραγωγής θα είναι τελειωμένη στο τέλος του χρόνου και από το 25 και μετά η παραγωγή των πάνελ αυτών θα γίνεται στην ΒΙΠΕ της Πάτρας και θα διανέμεται στην παγκόσμια αγορά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχουμε κάποια ερώτηση προς τον κύριο Κανόπουλο. Ωραία. Το όνομά σου και την ερώτηση. Ονομάζομαι Ελένα Δάρα. Ένα δημοτικό σχολείο είναι ασφαλές να επισκεφτεί την περιοχή?
Όταν λέτε το εργοστάσιο. Διορθώνουμε. Υπήρχαν άλλες επιχειρήσεις που ζήτησαν χρηματοδότηση. Πώς επιλέχθηκε αυτή και όχι κάποια άλλη? Είμαι σίγουρος ότι το πρόγραμμα είναι ανοιχτό και είναι ανταγωνιστικό. Η επιλογή δεν γίνεται από εμάς. Εμείς είμαστε αυτοί οι οποίοι κάνουμε την αίτηση. Η επιλογή γίνεται από την περιφέρεια και γίνεται με κριτήρια αξιολόγησης, τα οποία οι αξιολογητές των προτάσεων βαθμολογούν την πρόταση της κάποιας και με τις εταιρείες με τη βαθμολογία προκρίνονται στο να χρηματοδοτηθούν. Ναι. Μένετε μαζί μας, έχουμε και άλλη ερώτηση. Ονομάζομαι Γεωργία Καράμπαλη. Ήθελα να ρωτήσω, υπάρχει φροντίδα για τη μεταποίηση των αγροτικών προϊόντων? Δηλαδή, στην περιοχή μας καλλιεργούνται πολύ ηλιά, τα εσπεριδοειδή, η σταφίδα και άλλα. Δίνεται βοήθεια στη μεταποίησή τους? Όσο στη δικιά μας εταιρείας δεν είναι η ανάμειξή μας στην μεταποίηση των αγροτικών προϊόντων ή στην καλλιέργεια των αγροτικών προϊόντων. Αυτό που κάνουμε είναι προσφέρουμε στον αγρότη ένα σύστημα όπου η γη του έχει διπλή χρήση. Με άλλα λόγια, στο ίδιο χωράφι ο αγρότης καλλιεργεί, για παράδειγμα, ηλιές ή εσπεριδοειδή και παράλληλα εγκαθιστά φωτοβολταϊκά πάνελ και παράγει και ενέργεια ταυτόχρονα στο ίδιο κομμάτι γης, χωρίς όμως να περιορίζεται η απόδοση της γεωργικής καλλιέργειας και φυσικά παράγοντας ενέργεια παράγει ένα ακόμα προϊόν. Με αποτέλεσμα να αυξάνει το εισόδημα του αγρότη χρησιμοποιώντας το ίδιο κομμάτι γης. Ωραία. Και τρίτη ερώτηση, παρακαλώ. Αυτό ακριβώς ήθελα να ρωτήσει και η Βικτόρια. Με λένε Βικτόρια Μποσνάκη. Τι ακριβώς κάνουν τα πάνελ που φτιάχνετε με τη γεωργία? Τα πάνελ, όπως σας είπα, εάν βάλετε ένα συμβατικό φωτοβολταϊκό πάνελ πάνω από μια γεωργική καλλιέργεια, επειδή το συμβατικό πάνελ μπλοκάρει παντελώς το φως, η γεωργική καλλιέργεια θα έχει πολύ αρνητικά αποτελέσματα στην απόδοση της καλλιέργειας. Αυτό που κάνουμε εμείς είναι κάνουμε ημιδιαφανή φωτοβολταϊκά πάνελ, τα οποία επιτρέπουν το φως να περάσει έτσι ώστε τα φυτά να μπορούν να μεγαλώσουν και παράλληλα παράγουμε ενέργεια. Και όχι μόνο αυτό, προστατεύουμε την φυτική καλλιέργεια 100% από τις καιρικές συνθήκες. Εννοούμε αλάζι, χιόνι, καταρακτώδη βροχή. Μαζεύουμε το βρόχινο νερό και το δίνουμε στο γεωργό έτσι ώστε να μπορεί να το χρησιμοποιήσει και παράγουμε ενέργεια. Την ενέργεια τώρα ο γεωργός μπορεί είτε να την αυτοκαταναλώσει, παραδείγματος χάρη σε γεωτρήσεις που έχει και για την άρδευση της καλλιέργειας, ή να την πουλήσει στο δίκτυο, με αποτέλεσμα να έχει ένα πρόσθετο έσοδο από το ίδιο κομμάτι γης, όπου καλλιεργεί διάφορα γεωργικά προϊόντα. Επομένως, η επίπτωση στη γεωργία όσον αφορά την απόδοση της γεωργικής καλλιέργειας είναι μηδενική, δεν επηρεάζουμε την καλλιέργεια. Την προστατεύουμε όμως κατά των καιρικών συνθήκων, που σημαίνει ότι αυτή η καλλιέργεια μπορεί να χαθεί αν οι καιρικές συνθήκες είναι πολύ αρνητικές και παράλληλα δίνουμε ένα πρόσθετο έσοδο στο γεωργό από την ενέργεια που παράγει και πουλάει στο δίκτυο. Ωραία. Θέλει να κάνει μία ερώτηση η κυρία Φαναριώτου. Το μικρόφωνο, παρακαλώ, αν μπορούμε να το δώσουμε στην κυρία Φαναριώτου. Ωραία. Κυρία Φαναριώτου, ανοίξτε το μικρόφωνο. Οκ. Να σας ρωτήσουμε κάτι. Δεν πρόκειται μόνο για θερμοκηπιακές καλλιέργειες. Μιλάμε για καλλιέργειες εκτεταμένες, σωστά? Αυτά. Το προϊόν αυτό μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε θερμοκηπιακές καλλιέργειες, αντικαθιστώντας τη γυάλινη οροφή του θερμοκηπίου με το δικό μας πάνελ, που είναι επίσης γυάλινο, αλλά μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σε ανοιχτές καλλιέργειες, αυτό που λέμε αγροφωτοβολταϊκά, το οποίο είναι σε μεγάλες εκτάσεις, σε ανοιχτές εκτάσεις, όπου ουσιαστικά δημιουργούμε ένα σκέπαστο πάνω από τα φύλλα. Ευχαριστώ πολύ. Από γύρω η καλλιέργεια είναι ανοιχτή. Ωραία.
Ευχαριστώ πολύ. Τι? Έχουμε ερώτηση, έχουμε και άλλη ερώτηση. Ναι, εδώ ρωτάνε. Πώς μπορούμε να ανταγωνιστούμε τους Κινέζους? Ο μόνος τρόπος για να ανταγωνιστούμε τους Κινέζους είναι να έχουμε τεχνολογικό πλεονέκτημα. Και αυτή τη στιγμή η εταιρεία μας έχει τεχνολογικό πλεονέκτημα, γιατί και τα υλικά αλλά και η μέθοδος εναπόδεσης των υλικών πάνω στα φωτοβολταϊκά πάνελ που φτιάχνουμε εμείς είναι μοναδικά και φυσικά πατενταρισμένα από τη δικιά μας εταιρεία. Έχουμε 15 πατέντες και η γραμμή παραγωγής που φτιάχνουμε εδώ είναι επίσης μοναδική στον κόσμο, γιατί συνδυάζει την επίκριση του γυαλιού του φωτοβολταϊκού πάνελ με αυτά τα νανοηλικά και την συναρμολόγηση του πάνελ στην ίδια γραμμή παραγωγής. Αυτό δεν υπάρχει πουθενά στον κόσμο σήμερα και η πρώτη γραμμή θα είναι εδώ στην Πάτρα, στην ΠΕΠ Πάτρας. Επομένως, ο ανταγωνισμός δεν είναι στην τιμή, αλλά είναι στα τεχνολογικά πλεονεκτήματα που έχει το προϊόν. Ωραία. Μία ακόμα ερώτηση. Ναι. Μια ερώτηση επίσης ακόμα. Ωραία. Βεβαίως. Πόσοι είναι οι απασχολούμενοι στην εταιρεία? Κύριε Κανόπουλο. Αυτή τη στιγμή στην εταιρεία υπάρχουν 24 εργαζόμενοι και μέχρι το τέλος του χρόνου πιστεύουμε ότι αυτός ο αριθμός θα είναι τουλάχιστον διπλός. Και οι εργαζόμενοι εδώ είναι εργαζόμενοι υψηλής εξειδίκευσης. Αυτό ίσως θα πρέπει να τονίσω. Δεν είναι δηλαδή... Είναι άνθρωποι με υψηλά ακαδημαϊκά προσόντα και εμπειρία, εξειδικευμένοι στον τομέα που αναπτύσσει προϊόντα η εταιρεία. Ωραία. Μία τελευταία ερώτηση, πολύ σύντομα, από έναν μαθητή δημοτικού. Το όνομά σου και την ερώτηση. Με λένε Διονύση Βατσί. Πόσο στοιχίζει το πάνελ για ένα χωράφι? Ενός στρέμματος, ας πούμε, σε μια ανοιχτή καλλιέργεια. Ενός στρέμματος σε μια ανοιχτή καλλιέργεια. Ναι, δεν υπάρχει, επειδή η διαφάνεια του πάνελ προσαρμόζεται στο φυτό που είναι κάτω από το πάνελ, δεν υπάρχει ένα στάνταρ προϊόν, το προϊόν αλλάζει χαρακτηριστικά. Αλλά ενδεικτικά, για να σας δώσω κάποια τάξη μεγέθους, να υπολογίζετε περίπου 40 ευρώ το τετραγωνικό μέτρο. Ωραία. Είδατε πολλές οι ερωτήσεις, πολλές οι απορίες, μας τις λύσατε, μας απαντήσατε. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για τη σύνδεση. Καλή συνέχεια. Εμείς ευχαριστούμε. Εσείς, να είστε καλά.